Γεια σας! Σήμερα θα δούμε ένα αυτοκινητάκι. Τέτοια μάρκα δεν την έχουμε ξαναδεί στο κανάλι. Μας το έδωσε ο Κώστας από το RC Market. Να σας το δείξω. Ένα πολύ ωραίο αυτοκινητάκι. Καθαρά αγωνιστικό μπάκι αυτοκίνητο. Είναι της S-Work, το S35-4E. Είναι αυτοκινητάκι kit. Είναι πλήρως αποσυναρμολογημένο. Και αν μην λέμε πολλά λόγια, θα το ανοίξουμε τώρα μέσα να το δούμε πώς έρχεται. Απλά αυτό που έχω να πω είναι ότι είναι από τα αξιόπιστα αυτοκίνητα για να τρέχουν off-road, με μεγάλη γκάμα ανταλλακτικών και πλήρη κάλυψη ανταλλακτικών. Ας το δούμε λοιπόν πώς είναι. Αυτά είναι τι έχει μέσα στο κουτί. Ένα από τα μεγάλα του κομμάτια είναι το λεξάνι του. Είναι άβαφο, στηρίζεται σε δύο σημεία. Πάντα. Και θα πάω κατευθείαν στο άλλο μεγάλο κομμάτι που έχει. Το επόμενο μεγάλο κομμάτι που έχει είναι το σασί του με τη φίρμα S-Work πάνω, 70-75 αλουμίνιο, σκληρό αλουμίνιο. Και όπως είπαμε, τα πάντα είναι μέσα σε σακουλάκια. Βάση για να στηρίξουμε το μοτέρ, το ηλεκτρικό μοτέρ, τα πλαϊνά τα πλαστικά του, να δούμε και λίγο πιο κοντά. Το σασί εσωτερικά έχει νευρώσεις για να είναι σκληρό, αντοχής. Εδώ τώρα, σε σακουλάκια. Τα πάντα σε σακουλάκια, αρρυθμισμένα. Αυτό παίρνει Bag M, η τσάντα, το σακουλάκι το μη, με τα λαδάκια του. 600 εδώ. Και τι είναι τα μέσα? 2.000 είναι τα άλλα δύο μπουκαλάκια. Με κλειδί για τη συναρμολόγηση, με γράσο μέσα για να βάλουμε στα γρανάζια των διαφορικών. Άλλη τσαντούλα, bag ε2, αμορτισέρ. Ένα από τα διαφορικά είναι εντελώς διαλυμένο, δεν έχει τίποτα, δηλαδή ακόμα και τα γραναζάκια τα μικρά, οι δορυφόροι, τους συναρμολογούμε εμείς με τα ρουλεμάν του μέσα, με τα ξωνάκια του, με όλα. Τα housing, τα σπιτάκια που μπαίνουν μέσα τα διαφορικά, μπροστινό πισινό. Αμορτισέρ με τα λατήριά τους και όλα τα λαστιχάκια που έχει για να βάλει στο αμορτισέρ. Η αεροτομή μας πίσω, έτοιμη και αυτή, εδώ, έτσι, μέσα στη σακούλα.
και άλλη σακούλα εδώ με διάφορα εξαρτήματα, αξονάκια κλπ. Και άλλη σακούλα εδώ. Και άλλη σακούλα εδώ, είναι το κεντρικό διαφορικό μας εδώ. Και έχουμε και την τελευταία σακούλα που έχει τα tie wrap για να δέσουμε τις μπαταρίες πάνω, τις φουρκέτες για να πιάσουμε το λεξάν, αυτοκόλλητα και το εχειρίδιο με τις οδηγίες, οι οποίες είναι πάρα πολύ αναλυτικές. Φυσικά από ό,τι καταλαβαίνετε έχει πάρα πολλή δουλειά, αρκετών ωρών εργασία για να συναρμολογηθεί αυτό. Από ό,τι είδατε δεν έχει ρόδες. Οι ρόδες τις αγοράζουμε έξτρα, δεν έχει ηλεκτρικά. Κινητήρα ESC σέρβο τα αγοράζουμε έξτρα και επίσης θέλει receiver και transmitter, ποποδέχτη δηλαδή, έτσι. Αλλά αξίζει τον κόπο, γιατί και μαθαίνουμε το αυτοκίνητό μας συναρμολογώντας το. Μπορούμε να δούμε αύριο μεθαύριο, μπορούμε να ξέρουμε πού θα πονέσει. Και απ' την άλλη είναι κάτι το οποίο το φτιάχνεις και το χαίρεσαι μόνος σου. Το καταλαβαίνεις. Αυτά λοιπόν για το S-Work. S-Work S35 4E. Και πάλι ευχαριστούμε τον Κώστα από το RC Market που μας έδωσε το αυτοκίνητο για παρουσίαση. Ίσως σε κάποια από τα επόμενα επεισόδια το δούμε συναρμολογημένο, όποτε ο Κώστας το φτιάξει και σας το δείξουμε και πώς είναι και συναρμολογημένο, το οποίο σας λέω είναι ένα κουκλί. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.